Δόξον Κύριε το λαόν σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Δικαστής βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξον Κύριε το λαόν σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Δίκαστης βασιλεύσει κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τόσων δωρεών αξίους ημάς πίσων Θεωτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα της εμπίστη λαμβάνουση την ευλογία σου άχραντε. Κυρίου δεηθώμε, Κύριε λαϊσού. Θεωτό και Παρθένε, χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου. Ευλογημένη εσύ εν γυναίξη και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε Λέησου. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, που ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών πεντάκης κοιλίους άνδρας κορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία, κόμοι και εν ωρία ταύτη, εν το λιγνητορυχείο τούτο, εν τη σύκης των εργαζομένων εν αυτό και εν το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι σύ ο αγιάζον διατρέφων και πληθύνοντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και σύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και Αγαθό, και ζωοποιώ σου πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Λούσι επτώχευσαν και επίνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που κελατωθήσονται παντός αγαθούς. Λούσι επτώχευσαν και επίνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που κελατωθήσονται παντός αγαθούς. Λούσι επτώχευσαν και επίνασαν οι δεξιτούντες των Κύριων που κελατωθήσονται παντός αγαθούς. Με τα πνευμάτων δικαίονται τελειωμένων, τα ψυχά στον δούλων σου σώτεραν άπαξον, φυλάσσον αυτάς εις την μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Για κατάξι σου Κύριε, όπου πάντες οι Αγίες παραπαγούνται ανάπαυσον. Και τα ψυχά στον δούλον σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εσύ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τα σωδήνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτεραν άπαυσον. Και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν, ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεώνα φράστος κοίσασα, πρέσβευε του ελεηθήνε και σωθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, μια μέρα σαν την σημερινή που η Εκκλησία τιμά τη μνήμη της Αγίας Βαρβάρας της Μεγαλομάρτυρος, συγχρόνως η σκέψη μας και η προσευχή μας πηγαίνει στους ανθρώπους που συντεχνιακά προστατεύει στα ορυχεία γενικότερα σε όλο τον κόσμο
και εδώ στην περιοχή μας, στα λιγνητορυχεία και στους ανθρώπους που αγωνίζονται είτε ως εργάτες και εργάτριες, είτε ως διοικητικοί, είτε ως ιδιοκτήτες. Αγωνίζονται για να μεταφέρουν σε όλη την τοπική κοινωνία και όπου χρειαστεί την ενέργεια, την φτηνή ενέργεια που η γη παρέχει και δίνει την δυνατότητα να εξορυχθεί σε αυτήν την περιοχή. Είναι δύσκολη δουλειά, αλλά οι κοινωνίες στηρίζονται και αναπτύσσονται όταν οι άνθρωποι μπορούν να δουλέψουν στα αγαθά που ο Θεός μέσα από τη δημιουργία Του παρέχει απλόχερα σε όλους. Είμαι λίγες μέρες εδώ για να πω κάτι, αλλά γνωρίζω πολύ καλά ότι αυτή η γη της Δυτικής Μακεδονίας, είναι γη που μπορεί να δώσει ενέργεια σε ολόκληρη την πατρίδα μας. Υπάρχουν πολλοί και διάφοροι λόγοι που δεν είναι της ώρας, όπου αυτή η δυνατότητα, αυτή η ευλογία του Θεού μειώνεται τεχνικά και βέβαια με παράγοντα ανθρώπινο. Όμως εμείς σήμερα είμαστε εδώ μόνο για να προσευχηθούμε, να τιμήσουμε την Αγία μας, όπως κάναμε μέσα από τις αγιαστικές πράξεις. Νωρίτερα τελέστηκε και Θεία Λειτουργία σε ναό της Αγίας Βαρβάρας σε Ορυχεία, όπου η δική μας συμμετοχή είναι να προσευχηθούμε για όλους εσάς, να σας φυλάει η Αγία, να κατευθύνει από την ιεραρχία της σκέψης τα σχέδια, τα αναπτυξιακά, τις αγωνίες, να φωτίζει των παραγόντων και έπειτα να δίνει δύναμη και υγεία σε όσες και όσους εργάζονται εδώ σε μια σκληρή και επίπονη εργασία. Επίσης ευχόμαστε και προσευχόμαστε ο Θεός να αναπαύσει, και αυτό κάναμε όλοι μαζί, τις ψυχές των ανθρώπων που στην ώρα έχασαν τη ζωή τους. Δεν είναι εργαζόμενοι του ηχείου. Δεν είναι. Τα μέλη της οικογένειας είναι ο παππούς με τη γιαγιά και οι γονείς μας. Ο Θεός να τους αναπαύει. Πολύ ευχάριστο. Είμαστε το μόνο ηχείο, δόξα τω Θεώ. Ο Θεός να τους αναπαύει λοιπόν. Δεν είχαμε ποτέ θανάτη χώρα τη. Τους γονείς όλων μας και ιδιαίτερα όσοι μνημονεύσαμε εδώ και πριν από εσάς είχαν την ευθύνη και ονειρεύτηκαν και δημιούργησαν όλη αυτήν την μεγάλη επιχείρηση όπου ο κόσμος βρίσκει εργασία. Και όταν ο κόσμος βρίσκει εργασία, παραμένει στην περιοχή. Και όταν η περιοχή έχει νέους ανθρώπους που εργάζονται και μάλιστα μια κριτική περιοχή, τότε οι άνθρωποι νιώθουν ασφάλεια, νιώθουν σιγουριά και μπορούν να ζήσουν ειρηνικά και όμορφα στον τόπο τους. Ο Χριστός λοιπόν να είναι μαζί σας, η Αγία Βαρβάρα πάντοτε να σας προστατεύει και να ευλογεί όλους, και τους εργαζομένους και την περιφερειακή μας ενότητα και τον Δήμο και το στρατό και τα σώματα ασφαλείας, αλλά πάνω απ' όλα τις οικογένειες και τις ζωές των ανθρώπων που εργάζονται σε αυτόν τον χώρο. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους. Χρόνια πολλά για άλλη μια χρονιά. Είμαστε τυχεροί, νιώθουμε τυχεροί που γιορτάζουμε εδώ στο Ορυχείο την προστάτητα των Ορυχείων, την Αγία Βαρβάρα, μια τόσο σημαντική και ιδιαίτερη μέρα για εμάς. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που μας τίμησαν όλοι οι φορείς, μας τίμησε με την παρουσία του ο καινούριος Μητροπολίτης Φλωρίνης, Πρεσπών και Ορδέας, ο Σεβασμιώτας Ειρηναίος. Είναι τιμή μας και ελπίζουμε με αυτές τις ευχές όλων και την παρουσία όλων να συνεχίσουμε να παλεύουμε για το καλό
των εργαζομένων και γενικότερα της τοπικής κοινωνίας της πατρίδας μας. Ευχαριστώ σε όλους, χρόνια πολλά σε όλους και η Αγία Βαρβάρα να μας προστατεύει πάντα.